Οτιδήποτε λέω από εδώ και πέρα είναι όλα ψέματα. Είμαστε εντάξει δικηγόροι? Ευχαριστώ. Γεια σας. Better Call Saul εδώ. Better Call Lex. Σήμερα θα μάθουμε πώς να μην φάμε το πρόστιμο των 750 ευρώ και πώς να παρακολουθήσουμε σειρές με έναν πιο early 2000s τρόπο εντελώς δωρεάν. Μείνετε συντονισμένοι μαζί μου, κάντε like και subscribe. Έκανα 2 χειρουργία φέτος. Πραγματικά πρέπει να αναπληρώσω αυτό το χαμένο χρόνο από το YouTube. Επομένως, βοηθήστε με. Είμαι ανάπηρος άνθρωπος. Ευχαριστώ. Συνεχίζουμε. Σημαντικές αλλαγές στο πλαίσιο σχετικά με διοικητικές κυρώσεις για την καταπολέμηση της πειρατείας μέσω διαδικτύου προβλέπονται με το νέο νόμο 5179, 2025, 10α, μπλα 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 μπλα. Η επιβολή προστίμου σε βάρος ιδιωτική χρήση, δηλαδή να μπεις να δεις πειρατικά, απλά για να μπεις να δεις πειρατικά, είναι 750 ευρώ, το οποίο συνδέεται άμεσα με την IP σου και θα διπλασιαστεί σε περίπτωση υποτροπής, δηλαδή να ξαναδείς. Τώρα, πώς μπορούμε να το καταπολεμήσουμε εμείς αυτό? Θα κατεβάσετε λοιπόν την Opera. Όχι την Opera GX, το gaming browser, αυτό εδώ δηλαδή. Δεν θέλουμε αυτό εδώ. Θέλουμε αυτό εδώ, την απλή Opera. Γιατί θέλουμε την Opera? Λοιπόν, η Opera έχει ένα feature εντελώς δωρεάν, το οποίο λέγεται VPN. Το VPN θα το ενεργοποιήσουμε και μέσα από αυτό θα προστατεύσουμε την IP μας από το να τη δει το κράτος. Να θυμάστε, αν θέλετε να κατεβάσετε κάποιο βίντεο μέσα από το YouTube ή βίντεο παιχνίδι, όχι μέσα από το Steam, ξέρετε τι εννοώ, καλύτερα να περάσει από εκεί. Γιατί αλλιώς θα συνδεθεί κατευθείαν η IP σας με την τράπεζά σας και ο λογαριασμός θα έρθει κατευθείαν εκεί του προστίμου. Okay? Οπότε, πάμε να δούμε πώς. Ωραία, λοιπόν τώρα τι θα γίνει? Θα κατεβάσουμε την Opera, όπως βλέπετε κατεβαίνει κανονικά και πατάμε να κάνουμε setup. Ωραία, περιμένουμε λιγάκι την κορόμη και voilà, εμφανίζεται η Opera. Εγώ φυσικά την έχω ήδη κατεστημένη, αλλά αυτό δεν με αποτρέπει από το να σας δείξω πώς γίνεται. Κυρίως το πιο σημαντικό feature σε αυτό το βίντεο δεν είναι να σας δείξω πώς να εγκαταστείτε το πρόγραμμα, αυτό είναι πανεύκολο. Το VPN είναι το πιο σημαντικό από όλα. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Accept upgrade, accept και τώρα προσπαθεί να περάσει την Opera στον υπολογιστή μου. Ουσιαστικά κάνει upgrade για εμένα, για εσάς θα είναι install, διαλέξτε σε ποιο φάκελο θέλετε να τη βάλετε. Τα κλασικά είναι 2025, μέχρι και boomers ξέρουν πώς να μπαίνουν και voilà. Μπαίνουμε εδώ πέρα, Opera update complete, κουτουλουπού κουτουλουπού. Προφανώς και δεν θα δείξω ποια είναι τα tabs τα οποία ήδη έχω αφήσει ανοιχτά από πριν για να τα έχω πάντα έτοιμα. Ξέρετε τι εννοώ. Και συνεχίζουμε. Τώρα, πώς μπορούμε να φτιάξουμε το VPN. Το VPN θα φαίνεται πάντα πάνω αριστερά εδώ. Για optimal location το έχω αφήσει στο αυτόματο. Μπορείς να επιλέξεις Ευρώπη, Ασία, Αμερική. Μπορείτε να βάλετε εναλλακτικά Ευρώπη. Και τώρα, αν πάμε στις ρυθμίσεις, πάνω δεξιά εδώ και σκρολάρουμε κάτω, θα βρούμε το Go Full Browser Settings και γράφεις εδώ ένα VPN. Και voilà εδώ. Ενεργοποιείς το VPN, πατάς να γίνει connect when starting your browser οπωσδήποτε. Και όλα αυτά εδώ δεν χρειάζεται να τα βάλεις. Αρκεί να είναι απλά ενεργοποιημένο και να κρύβει την IP σου. Συγχαρητήρια, φτάσατε στο τέλος του βίντεο. Τώρα γνωρίζετε πώς ακριβώς να γλιτώσετε οποιοδήποτε περίεργο νόμο, ο οποίος δεν δίνει προτεραιότητα στα τέμπη, αλλά μαζεύει τα λεφτά μας για να φροντίσουν το σύστημα των τρένων της Ελλάδας να γίνει καλύτερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το κράτος που για μία ακόμη φορά καταπιέζει τον Έλληνα πολίτη. Επίσης ήμουν ο Lex the Ripper. Καλή σας μέρα. Κάντε like και subscribe. Όπως σας είπα, έκανα 2 χειρουργία φέτος. Χρειάζομαι όλη την βοήθεια που μπορώ. Βοηθήστε να ανέβει αυτό το βίντεο και κοινοποιήστε το σε όσο περισσότερο κόσμο γίνεται. Αν παίζεις Yu-Gi την ευκαιρία, αγόρασε κάποιο playmat. Θα υπάρχει link στο description κανονικά. Όπως θα είναι κάτω στο description και η Opera, άμα θες κατευθείαν να την κατεβάσεις να μην την ψάχνεις. Αγοράστε κάποια συμμετοχή. Αν είστε πολύ μεγάλοι φαν, τίποτα δεν είναι. 1 ευρώ. Και ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος. Κάντε μια κοινοποίηση. Είναι πολύ σημαντική και ευχαριστώ που βοηθάτε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι σε ανάγκη και είμαι χαρούμενος και εγώ που το κάνω πίσω. Ό,τι είπα είναι όλα ψέματα, δικηγόροι. Καλή σας μέρα.